Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Για όσους δεν με γνωρίζετε, ονομάζομαι Βάγια Τσιφόρου και έχω τη χαρά να καλωσορίσω σήμερα εκ μέρους της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Λαυρίου, να σας καλωσορίζω σε μια βραδιά αφιερωμένη στο βιβλίο, τη μνήμη και τον πολιτισμό. Θα ήθελα πριν ξεκινήσουμε να ευχαριστήσω θερμά τους συναδέλφους μου, την Αντιγόνη Βαγγελή και τον Σοφρόνη Μητσιάλη, για τη συνεργασία και τη στήριξή τους στην προετοιμασία της απόψινής εκδήλωσης. Ευχαριστώ. Απόψε έχουμε τη χαρά και τη τιμή να φιλοξενήσουμε την παρουσίαση του νέου βιβλίου της κυρίας Ευρυδίκης Αντζουλάτου Ρετσίλα με τίτλο «Η τελευταία κλίνη». Πριν προχωρήσουμε, θα ήθελα να καλωσορίσω και να ευχαριστήσω για τη τιμητική παρουσία τους τον Πανοσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Πατέρα Κωνσταντίνο, την πρόεδρο του Συλλόγου Λαύρα, κύρια Αθηνά Πατέλη, τον εκπρόσωπο του Φιλοσοφικού Καφενείου Λαυρωτικής, κύριο Ιωαννίδη, και σε αυτό το σημείο ο Μητροπολίτης Μεσογείας και Λαυρωτικής, κύριος Νικόλαος, απέστειλε απαντητική επιστολή, την οποία θα αναγνώσει η κυρία Ρετσίλα. Κυρία Ρετσίλα, ο λόγος σε εσάς. Χαίρετε, κυρία Ρετσίλα. Έλαβα την πρόσκληση, όπως και το βιβλίο σας, «Η τελευταία κλίνη», που είχατε την καλοσύνη να μου στείλετε και σας ευχαριστώ πολύ. Με μια πρώτη γρήγορη ματιά, και όχι μόνο από τον τίτλο, μου κινήθηκε το ενδιαφέρον να ανταποκριθώ θετικά, μιας και, όπως γνωρίζετε, η λειτουργία της μονάδας ανακουφιστικής φροντίδας Γαλιλαία έχει συχνή και βαθιά επαφή με τον θάνατο και τη διαδικασία του. Λυπάμαι όμως, αλλά την ημέρα εκείνη θα απουσιάζω στην Κύπρο και έτσι δεν θα μπορέσω να είμαι κοντά σας κατά την εκδήλωση της βιβλιοπαρουσίασης. Εύχομαι το βιβλίο να κυκλοφορήσει και να βοηθήσει επιτελώντας τον προορισμό του με τον καλύτερο τρόπο. Σας χαιρετώ με πολλές ευχές και τιμή, ο Μεσογέας και Λαυριωτικής Νικόλαος. Ο Πανοσιολογιότατος Αρχιμανδρίτης Πατέρας Κωνσταντίνος, προαισθάμενος του Ιερού Ναού Αγίου Ανδρέα και ιερατικός επίτροπος Λαυρίου, επιθυμεί να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Πατέρα Κωνσταντίνο, λόγος σε εσάς. Καλησπέρα σας. Εν πρώτης θα ήθελα πολύ να ευχαριστήσω την πολύ αγαπητή κυρία Ευρυδίκη Αντζουλάτου Ρετσίλα για την ευγενική πρόσκληση σήμερα να παρευρίσκομαι εδώ με την φυσική μου παρουσία αφενός και αφετέρου να μεταφέρω και σε εσάς πέρα από το μήνυμα του Σεβασμιωτάτου τις εγκάρδιες επισκοπικές του ευχές για την παρουσίαση αυτού του τόσο όμορφου και εξαιρετικού βιβλίου. Μπαίνοντας, είπα στο σύζυγό σας ότι ένα μεταπτυχιακό μου έχει να κάνει με το θέμα αυτό. Είναι πολύ συγκινητικό κανείς στην τελευταία κλίνη ενός ανθρώπου να σκέπτεται στιγμές, αλλά και να φροντίζει τον άνθρωπό του. Ευτυχώς, στην επαρχία είναι πολύ έντονο αυτό το κομμάτι και αυτό το στοιχείο της φροντίδας των αγαπημένων μας προσώπων και με την προοπτική που έχει. Δυστυχώς, στα μεγάλα αστικά κέντρα υπάρχει μια δυσκολία για τους λόγους τους οποίους γνωρίζουμε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω αφενός για την τιμή την οποία κάνετε στην πόλη μας να παρουσιάσετε αυτό το εξαιρετικό έργο, την τιμή να έχετε εμπιστευθεί στο Επισκοπείο της Ιεράς Μητροπόλεως μας εδώ στο Λαύριο βιβλία τόσο δικά σας όσο και του συζύγου σας, και σας ευχαριστώ για την τιμή σήμερα να παρευρίσκομαι εδώ κοντά σας, ανάμεσά σας, για να αφουγκραστώ και εγώ αυτή την τόση εξαιρετική σπουδαιότητα που έχει να κάνει με την πορεία του ανθρώπου σε αυτόν τον κόσμο, αλλά και στην αιώνια προοπτική του μέσα από την τελευταία κλίνη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Στο σημείο αυτό θα αναφερθούμε στην τιμόμενη συγγραφέα κυρία Ευρυδίκη Ατζουλάτου Ρετσίλα, η οποία με το έργο, την παρουσία και τη συμβολή της στον πολιτισμό αποτελεί πηγή έμπνευσης για όλους μας. Η κυρία Ευρυδίκη Ατζουλάτου Ρετσίλα είναι ομότιμη καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου και υπήρξε η πρώτη αιρετή κοσμήτωρας της Σχολής Ανθρωπιστικών Επιστημών και Πολιτισμικών Σπουδών. Σπούδασε Ιστορία και Αρχαιολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και έλαβε διδακτορικό δίπλωμα από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων. Πραγματοποίησε μεταδιδακτορικές σπουδές στην εθνολογία, τη μουσιολογία και τη διαχείριση πολιτισμικών αγαθών σε κορυφαία ιδρύματα της Γαλλίας και των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Δίδαξε σε ελληνικά πανεπιστήμια Αθηνών, Ιωνίου, Πελοποννήσου και υπήρξε προσκεκλημένη διδάσκουσα σε πανεπιστήμια στο εξωτερικό. Έχει διατελέσει επιμελήτρια στο Μουσείο Ελληνικής Λαϊκής Τέχνης επί δεκαετίες και έχει οργανώσει σημαντικά μουσεία, εκθέσεις και πολιτιστικά προγράμματα. Το συγγραφικό της έργο εκτείνεται σε μονογραφίες, μελέτες και άρθρα που καλύπτουν θέματα μουσιολογίας, λαογραφίας και πολιτισμικής θεωρίας. Η προσφορά της αναγνωρίζεται τόσο στον ακαδημαϊκό όσο και τον πολιτιστικό χώρο. Η παρουσία της στη βιβλιοθήκη μας είναι ουσιαστική. Υπήρξε μέλος του Συλλόγου Λαύρα, του Ιστορικού Προδρόμου της Δημοτικής Βιβλιοθήκης και έχει ενισχύσει και εξακολουθεί να ενισχύει ουσιαστικά στη συλλογή μας με δωρεές, αλλά και με τη φυσική της παρουσία και υποστήριξη. Και εδώ θα ήθελα να μου επιτρέψετε να μεταφέρω κάτι προσωπικό, κυρία Ευρυδίκη. Πριν από 2 μήνες περίπου ήμουνα στο σπίτι μου, κοιτούσα τη βιβλιοθήκη μου και διαπίστωσα ότι το μόνο βιβλίο που κράτησα από τα φοιτητικά μου χρόνια είναι της κυρίας Ρετσίλα. Δεν σας κρύβω ότι είναι πολύ συγκινητικό για μένα πια να είμαι εδώ, να τη γνωρίζω προσωπικά, στο χώρο που εργάζομαι, να μας κάνει την τιμή να είναι σήμερα εδώ, στον δικό μας κόσμο των βιβλιοθηκών και των αρχείων. Η κυρία Ευρυδίκη Ατζουλάτου Ρετσίλα είναι ένας ζωντανός μύθος. Την γνωρίζουμε όλοι. Ο κύριος Μητσιάλης, ο συνάδελφός μου, ήρθε από την Κέρκυρα και την γνώριζε. Την ξέρουμε όλοι. Και είναι μια μορφή που ενέπνευσε και εξακολουθεί και σήμερα να εμπνέει γενιές επαγγελματιών του κλάδου μας. Η παρουσία της απόψε είναι για μας συνέχεια μιας πορείας που ήδη έχει αφήσει βαθύ αποτύπωμα. Τώρα θα περάσουμε σε ένα ιδιαίτερο και συγκινητικό μέρος της απόψινής εκδήλωσης, την ανάγνωση επιστολών που απευθύνονται προς το τιμόμενο πρόσωπο. Θα ξεκινήσουμε με την επιστολή του καθηγητή Πανεπιστημίου Πελοποννήσου και τέος κοσμήτωρος Αλεξίου Σαββίδη, την οποία θα μας αναγνώσει ο καθηγητής κύριος Δουλαβέρας. Κύριε Δουλαβέρα, παρακαλώ. Λόγοι υγείας δεν μου επιτρέπουν να παρευρίσκομαι στην παρουσίαση της νέας δημιουργίας της φιλτάτης συναδέλφου και φίλης Ευρυδίκης Ατζουλάτου Ρετσίλα, την οποία είχα προδεκαετίας την τιμή και την ευθύνη να διαδεχθώ στην κοσμητεία της σχολής του Πανεπιστημίου μας στην Καλαμάτα. Κάθε νέο δημιούργημα της Βίκης, με την οποία μοιραζόμαστε και την κοινή μας αγάπη για την κλασική μουσική. Είναι ένα έργο πρωτοτυπίας που εμπλουτίζει τη σκέψη, διδάσκει και εμπνέει και την σπάνια αυτή τύχη να μοιράζονται τις δημιουργίες της είχαν όχι μόνο οι φοιτητές της, αλλά και οι συνάδελφοί της σε έναν χώρο που άφησε έντονο το επιστημονικό της αποτύπωμα. Τα πανεπιστήμια από τα οποία πέρασε, καθώς και η μουσιολογία, την οποία τόσο περίτεχνα διακόνησε, πολλά της οφείλουν. Στην αγαπημένη μας Βίκη και στον φίλτατο Μάριο Ρετσίλα στέλνω τους πιο θερμούς μου ποντιακούς μεγαλοκομνήνιους χαιρετισμούς, την εκτίμησή μου και την αγάπη μου. Αλέξιος Σαββίδης,
ομότιμος καθηγητής μεσαιωνικής και βυζαντινής ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, αντιπρόεδρος Επιτροπής Ποντιακών Μελετών. Σας ευχαριστώ. Επιτρέψτε μου να διαβάσω το χαιρετισμό που απέστειλε ο καθηγητής Θανάσης Χρήστου, πρόεδρος του Τμήματος Ιστορίας, Αρχαιολογίας και Διαχείρισης Πολιτισμικών Αγαθών Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Θα ήθελα να χαιρετήσω με αισθήματα τιμής και σεβασμού την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα τελευταία σοδιάς έκδοση «Η τελευταία κλίνη» από τις έγκριτες εκδόσεις Παπαζήση, της πρώτης αιρετής κοσμήτωρος της σχολής μας, καθηγήτριας κυρίας Ευρυδίκης Ατζουλάτου Ρετσίλα. Η κυρία Τζουλάτου είναι γνωστή στο Πανελλήνιο για το πλούσιο και πολύπλευρο συγγραφικό της έργο, αναφορικά με την πολιτιστική διαχείριση, αλλά και για το ήθος, την ευπρέπεια και την ευπροσιγωρία της. Γι' αυτό και διερμηνεύοντας το κοινό αίσθημα και την άβρα πολιτισμού που άφησε πίσω της, θα ήθελα, μιας και οι ακαδημαϊκές μου υποχρεώσεις δεν μου επιτρέπουν να είμαι σήμερα ανάμεσά σας, να της ευχηθώ εκ μέσης καρδίας να μακροημερεύει με το στοχαστικό και πιστό σύντροφό της διαπρεπή σκηνοθέτη Μάριο Ρετσίλα και να απολαμβάνει τους εύχημους καρπούς της μακρόχρονης καθηγητικής και κοινωνικής της πορείας. Ας είναι και το έργο της αυτό καλοτάξιδο. Με ειλικρινή αισθήματα εκτίμησης και αγάπης, Θανάσης Χρήστου, πρόεδρος Τμήματος Ιστορίας, Αρχαιολογίας και Διαχείρισης Πολιτισμικών Αγαθών Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Θα ήθελα να σας διαβάσω μια ακόμα επιστολή που λάβαμε με ιδιαίτερη χαρά από την καθηγήτρια γλωσσολογίας, κυρία Δήμητρα Δελή, πρόεδρο του Τμήματος Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Αγαπητή κυρία Τζουλάτου Ρετσίλα, θερμά συγχαρητήρια για την έκδοση του νέου σας βιβλίου «Η τελευταία κλίνη». Η δημιουργία σας αποτελεί ακόμα μια μαρτυρία της ευαισθησίας και του στοχαστικού βάθους που διακρίνουν το έργο σας και είμαι βέβαιη ότι θα βρει τη θέση που της αξίζει τόσο στην καρδιά των αναγνωστών, όσο και στον ακαδημαϊκό χώρο. Σας ευχαριστώ θερμά για την ευγενική σας πρόσκληση. Είναι τιμή για μένα. Με ειλικρινή λύπη όμως σας ενημερώνω πως λόγω ανελαστικών υποχρεώσεων στο τμήμα δεν θα μπορούσα να παραστώ στην παρουσίαση όπως πολύ θα το επιθυμούσα. Με ιδιαίτερη εκτίμηση και χαιρετισμούς, Δήμητρα Δελή, πρόεδρος του Τμήματος Φιλολογίας του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Στη συνέχεια, θα ακούσουμε τις εισηγήσεις των εκλεκτών ομιλητών μας. Ξεκινάμε με την καθηγήτρια, κυρία Ευαγγελία Γεωργιτσογιάννη. Η κυρία Γεωργιτσογιάννη σπούδασε στην Αθήνα και στη Σορβόνη και είναι καθηγήτρια Ιστορίας της Τέχνης στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο. Έχει διατελέσει αντιπρίτανη του Χαροκοπίου Πανεπιστημίου και έχει πλούσιο συγγραφικό και ερευνητικό έργο με διεθνή αναγνώριση. Κυρία Γεωργιτσογιάννη, ο λόγος σε εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα κι εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω θερμά την κυρία Ευρυδίκη Ατζουλάτου Ρετσίλα για την πολύ ευγενική και τιμητική πρόσκλησή της να συμμετάσχω στο πάνελ των ομιλητών της σημερινής βιβλιοπαρουσίασης του τελευταίου της πονήματος. Να ευχαριστήσω επίσης τον εκλεκτό σύζυγό της, τον κύριο Μάριο Ρετσίλα και την όλη στήριξή του. Να μου επιτρέψετε να πω λίγα λόγια για το βιβλίο αυτό έτσι όπως το ένιωσα και να μιλήσω και λίγο για το πρώτο κομμάτι του βιβλίου. Για το επόμενο θα μιλήσει ο συνάδελφος, ο κύριος Αριστίδης Δουλαβέρε. Λοιπόν, αφορμή για να ξεκινήσει το βιβλίο αυτό στάθηκαν αυτά τα δύο εξαιρετικά έργα ξυλογλυπτικής και συγχρόνως με έργα που έχουν και μια σημασία ως η τελευταία κλίνη, όπως εύστοχα χαρακτηρίζεται στο βιβλίο και είναι ο τίτλος του βιβλίου αυτού. Τα δύο αυτά ξύλινα φέρετρα του 19ου αιώνα από την Κεφαλονιά, το ναό των Αγίων Αποστόλων στο Χαβδάτα, αν δεν κάνω λάθος, είναι ένα για ενήλικες και ένα για ανηλίκους. Έτσι.
Η συγγραφέας τα εντόπισε ήδη από τη δεκαετία του 1970 και το έργο αυτό πραγματικά αποτελεί το επιστέγασμα των ερευνών της κυρίας Ρετσίλα σχετικά με τους σταθμούς του κύκλου της ανθρώπινης ζωής. Η κυρία Ρετσίλα έχει ασχοληθεί εκτεταμένα με δύο από τους τρεις. Έτσι είναι η γέννηση, ο γάμος και ο θάνατος. Έχει ασχοληθεί ιδιαίτερα με το γάμο αφενός, η διατριβή της που έχει εκδοθεί και σε βιβλίο και είναι σημείο αναφοράς, αφορά στα στέφανα του γάμου και έχει ασχοληθεί πάρα πολύ και με το θέμα της ανθρώπινης απώλειας και με τη διατήρηση της μνήμης. Το βιβλίο της «Μνήμης τεκμήρια», «Σώμα και μνήμη», καθώς και άλλα άρθρα της, σε άλλα έργα της, αναφέρονται στο θέμα αυτό. Εγώ λοιπόν αυτό το έργο το βλέπω σαν μια συνέχεια, σαν ένα επιστέγασμα των παλαιότερων ερευνών της. Και εκείνο που θεωρώ ότι είναι μια πραγματική πρωτοτυπία του έργου είναι το εξής, ότι προτού μας μιλήσει για τα αντικείμενα αυτά καθεαυτά, που δεν μας μιλάει μόνο για αυτά, μας μιλάει για την όλη κουλτούρα γύρω από το πολύ ευαίσθητο αυτό θέμα, το οποίο το χειρίζεται με εξαιρετική λεπτότητα και συγχρόνως με βαθιά επιστημονικότητα. Είναι πολύ δύσκολο να το κάνεις αυτό και γι' αυτό οφείλω να τη συγχαρώ. Λοιπόν, προτού μας εισάγει στο θέμα αυτό των τεκμηρίων, μας κάνει μια πολύ ωραία παραπομπή ευρύτερη με ένα θέμα πολύ συναφές, με το σώμα, διότι το σώμα είναι εκείνο το οποίο φθήρεται και ακουμπά στην τελευταία κλίνη. Αυτή είναι μια πρωτότυπη θεώρηση και αποτελεί πραγματικά μια προσφορά και καλύπτει και ένα κενό στην υπάρχουσα βιβλιογραφία. Μας μιλάει για την κουλτούρα του σώματος. Κάνει μια πολύ ωραία εισαγωγή που εισάγει τον αναγνώστη. Πρώτα απ' όλα σχετικά με τους διάφορους διανοητές που έχουν στο επίκεντρο των ερευνών τους το θέμα της κουλτούρας του σώματος και έχουν ασχοληθεί με το θέμα αυτό. Και μας μιλάει ότι ήδη από την αρχαιότητα και μάλιστα ξεκινάει και από τα ομηρικά έπι, πώς έβλεπαν οι αρχαίοι το σώμα. Και φτάνει στο Μεσαίωνα και φτάνει και στους δύο τελευταίους αιώνες, το 19ο και τον 20ο, με τις νεότερες και πλέον σύγχρονες απόψεις και στη συνέχεια μετά από την εισαγωγή ασχολείται σε ξεχωριστό κεφάλαιο με υποενότητες, με διάφορες όψεις της κουλτούρας του σώματος. Πάλι, αυτό που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι ότι τα βλέπει ιστορικά. Δηλαδή, πώς ξεκινάνε από την αρχαιότητα, βλέπει τις απόψεις για το σώμα που είχαν οι πατέρες της ιατρικής και της φαρμακευτικής, όπως ο Ιπποκράτης, ο Γαληνός, ο Διοσκουρίδης και άλλοι, οι οποίοι πρώτοι επεσήμαναν το θέμα της φθοράς του σώματος, το είδαν με βάση επιστημονική θεώρηση και είναι οι πρώτοι που μίλησαν, όπως πολύ εύστοχα γράφει η κυρία Ρετσίλα, για τη φροντίδα του εαυτού, πώς πρέπει να φροντίζουν το σώμα. Οι απόψεις τους, όπως μας λέει η συγγραφέας, αποτελούν μια πολύτιμη παρακαταθήκη. Και με βάση τις απόψεις αυτές κινήθηκαν και στο μεσαιωνικά χρόνια, αλλά και στα νεότερα. Ποτέ δεν ξεχνάμε τι είπαν οι μεγάλοι αυτοί πατέρες της ιατρικής και της φαρμακευτικής.
Στο Μεσαίωνα, το σώμα εκλαμβάνεται και ως φυλακή του ανθρωπίνου σώματος, αλλά και ως κατοικία του Θείου Πνεύματος, χωρίς ποτέ να ξεχνάνε, επαναλαμβάνω, τις αρχαίες θεωρίες. Και φτάνουμε στο σήμερα, που δίνεται έμφαση στην ανθρώπινη σωματικότητα και θεωρείται το σώμα σημαντικό για την ανθρώπινη ύπαρξη και μιλάμε πλέον για τη φροντίδα του και έχει μελετηθεί αναλυτικά και ο τρόπος της φθοράς και η όλη αντιμετώπιση του θέματος αυτού. Κυρία Ρετσίλα ασχολείται επίσης και με το θέμα της καθαριότητας του σώματος. Ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα για το οποίο πραγματικά η λαογραφία έχει να δώσει πολλά. Και εδώ θα μου επιτρέψετε να πω ότι η κυρία Ρετσίλα, πέραν του αμιγού επιστημονικού της έργου, έχει προσφέρει πάρα πολλά στην λαογραφία και με τη σειρά «Η μικρή λαογράφη», όπου πραγματικά εισάγει στην κουλτούρα και στα διάφορα θέματα της λαογραφίας, τα μικρά παιδιά και τους μαθητές, τους νέους ανθρώπους και μέσα στην λαογραφία είναι σημαντικό θέμα η κουλτούρα της καθαριότητας του σώματος. Ήδη από τα αρχαία χρόνια, από τον Όμηρο, όλοι θυμόμαστε πόσο επιμελούνται και φροντίζουν το σώμα τους και θέλουν να το κρατούν καθαρό. Η κουλτούρα αυτή συνεχίστηκε και στους ελληνορωμαϊκούς χρόνους με τα περίφημα λουτρά των Ρωμαίων, τα οποία τα συνέχισαν και οι Βυζαντινοί και αυτά έμειναν και στην περίοδο της Οθωμανικής κυριαρχίας. Τα χαμάμ είναι προϊόντα μιας παλιάς παράδοσης και σας θυμίζω ότι και στην Αθήνα το περίφημο λουτρό των Αέριδων, ένα παλιό χαμάμ τα χρόνια από τους Οθωμανικούς χρόνους. Αυτά ήταν, όπως το γράφει και η κυρία Ρετσίλα στο βιβλίο της, εν χρήση μέχρι και στον 20ο αιώνα. Δηλαδή αυτό ήταν μέχρι και στη δεκαετία του 60. Η κουλτούρα αυτή στους νεότερους χρόνους συνδέεται περισσότερο με την υγιεινή του σώματος και καθιερώνεται το λουτρό και γίνεται πια και πιο συχνό στους ανθρώπους, δεδεμένο, όπως είπαμε, και το τονίζει η συγγραφέας, με την υγιεινή. Ένα άλλο θέμα που την απασχολεί είναι ο καλοπισμός του σώματος, γιατί είναι και αυτό μια προέκταση της καθημερινότητας και συνδέεται πολύ με αυτό το θέμα το οποίο διαπραγματεύεται η κυρία Ρετσίλα στο βιβλίο της, με την εικόνα του σώματος, με την ταυτότητά του, με το πώς θέλουμε να φαίνεται προς τους άλλους, αλλά και να αντανακλάται σε εμάς. Μιλάει για τον καλοπισμό και βλέπει και διάφορα θέματα έτσι, και πιο σύγχρονης κουλτούρας. Μας μιλάει για τη δερμαστοστεξία, το τατουάζ, το γνωστό, που ενώ παλαιότερα ήταν έτσι χαρακτηριστικό διαφόρων περιθωριακών ομάδων, σήμερα έχει μπει στη μόδα, ειδικά των νέων, και όπως γράφει στο βιβλίο της, αντιλαμβάνονται σήμερα το σώμα σαν μια αυθάρτη εικόνα, κάπως έτσι το λέτε, αν θυμάμαι καλά, όπου πάνω μπορεί να γράψει κανείς και με εικόνες, αλλά και με γράμματα. Κυρία Ρετσίλα, λοιπόν, μας προσφέρει πολλά συνδέοντας το σώμα, την κουλτούρα του, τη φθορά του και πώς αυτό φαίνεται μέσα από τα τεκμήρια της μνήμης. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι το βιβλίο αυτό, παρότι, όπως είπαμε, αγγίζει ένα
πολύ δύσκολο και ευαίσθητο θέμα. Είναι ένα βιβλίο το οποίο διαβάζεται ευχάριστα και εύκολα. Και αυτό οφείλεται στην ικανότητα της εγγραφέως, η οποία συνδυάζει τον επιστημονικό λόγο με την πολύ καλή γνώση του χειρισμού της ελληνικής γλώσσας. Μέσα στο βιβλίο της φαίνεται η γλωσσομάθειά της, η ευρύτητα του πνεύματός της και κάτι που δεν είναι συνηθισμένο. Η κυρία Ρετσίλα συνδυάζει τον επιστήμονα με τον καλλιτέχνη. Γιατί είναι γνωστές οι καλλιτεχνικές και μουσικές της αναζητήσεις και δραστηριότητες. Και αυτό φαίνεται μέσα στη γραφή. Και επιπλέον είναι ένα πολύ ωραίο βιβλίο. Είναι εξαιρετικά τεκμηριωμένο, με υποσημειώσεις, με πολύ πλούσια βιβλιογραφία. Έχει περιηγηθεί πάρα πολλές βιβλιοθήκες. Ξέρω ότι ήρθε και στη δική μας βιβλιοθήκη του Χαρακοπίου Πανεπιστημίου. Είδε πάρα πολλά. Έχει μια εξαιρετικά πλούσια βιβλιογραφία, δηλαδή αποτελεί πραγματικό βοήθημα για όποιον θέλει να ασχοληθεί με το θέμα αυτό. Τα έχει όλα. Και όχι μόνο τη βιβλιογραφία την έντυπη, αλλά έχει ψάξει πολύ και σε πηγές. Έχει ψάξει τα χειρόγραφα που βρίσκονται στο σπουδαστήριο της λογογραφίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Εξαιρετική και η τεκμηρίωση η εικονογραφική, που είναι και αυτά προϊόντα έρευνας από το Ελληνικό Λογοτεχνικό Αρχείο, έτσι, και από άλλες πηγές. Θα σας μιλήσει ο κύριος Δουλαβέρας για αυτά στη συνέχεια. Εγώ θέλω να κλείσω εδώ και να απευθύνω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην αγαπητή μας Βίκη για αυτό που μας χάρισε, για τον κόπο και για τον χρόνο της, που αποτελεί πραγματικά ακόμα ένα κομμάτι της προσφοράς της. Βίκη, σε ευχαριστούμε από την καρδιά μας για το βιβλίο αυτό που μας πρόσφερε. Να είστε καλά. Συνεχίζουμε με τον καθηγητή Αριστίδη Δουλαβέρα. Ο κύριος Δουλαβέρας σπούδασε στα Ιωάννινα και το Λονδίνο. Αναπληρωτής καθηγητής λαογραφίας στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου με πλούσιο συγγραφικό, επιστημονικό και ερευνητικό έργο. Έχει υπηρετήσει με εξαιρετική επιτυχία σε πολλές διοικητικές θέσεις της εκπαίδευσης και έχει προσφέρει σημαντικό έργο σε πολλούς πνευματικούς και πολιτιστικούς φορείς. Κύριε Δουλαβέρα, ο λόγος σε εσάς. Πανωσιολογιότατε, κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά παρευρίσκομαι σήμερα στην παρουσίαση του νέου βιβλίου της αγαπητής και εκλεκτής συναδέλφου Ευρυδίκης Ατζουλάτου Ρετσίλα και την ευχαριστώ ιδιαίτερα για αυτή την πρόσκληση. Πάντα διατηρώ στην μνήμη μου την άριστη συνεργασία, την αλληλοεκτίμηση και το συναδελφικό πνεύμα που είχαμε στο τμήμα Ιστορίας, Αρχαιολογίας και Διαχείρισης Πολιτισμικών Αγαθών του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου στην Καλαμάτα. Και πάντα θυμάμαι τη μεγάλη προσφορά της στη σχολή μας και από τη θέση του κοσμήτωρος που επαξίως κατήχε. Ακόμα και τον σύζυγό της, τον αγαπητό Μάριο, επεστράτευε αρκετές φορές για να αντιμετωπίσει θέματα και προβλήματα της σχολής. Και χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί στο πλαίσιο ειδικής εκδήλωσης που πραγματοποιήθηκε προς τιμήν της κυρίας Ατζουλάτου Ρετσίλα με την ευκαιρία της αφιπηρέτησής της στη Σχολή Ανθρωπιστικών Επιστημών και Πολιτισμικών Σπουδών στην Καλαμάτα στις 3 Νοεμβρίου του 2016 μίλησα για την ακαδημαϊκή πορεία της και το έργο της που δημοσιεύτηκε στο πρώτο τόμο της επιστημονικής επετηρίδας της σχολής.
Χαίρομαι που σήμερα στο πάνελ είναι δύο εξαιρετικοί συνάδελφοι. Η καθηγήτρια κυρία Εύη Γεωργιτσογιάννη από το Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο και ο λογοτέχνης και καθηγητής του Ιωνίου Πανεπιστημίου κύριος Γιώργος Κεντρωτής. Τρεις πανεπιστημιακοί από τρία διαφορετικά πανεπιστήμια μιλάνε σήμερα για το έργο της κυρίας Ατζουλάτου Ρετσίλα. Η κυρία Ατζουλάτου Ρετσίλα, όπως είναι γνωστό στους ομοτέχνους και όχι μόνο, έχει αξιόλογο συγγραφικό έργο. Σε αυτό έρχεται τώρα να προσθεθεί ένα νέο βιβλίο της, μια νέα μονογραφία με τίτλο «Η τελευταία κλίνη» από τις εκδόσεις Παπαζήση, όπως έχετε ήδη πληροφορηθεί. Με το βιβλίο της αυτό, η εκλεκτή συνάδελφος συμπληρώνει μία τριλογία που θα την ονόμαζα «Τριλογία θανάτου». Τα δύο προηγούμενα βιβλία της είναι τα «Τεκμήρια μνήμης», όπου, εισαγωγικά, υπογραμμίζει την κεντρική θέση που έχουν συγκεκριμένα πολιτιστικά τεκμήρια για την απότιση χρέους τιμής, τη στήριξη και τη φροντίδα διαιώνισης της μεταθανάτιας μνήμης του νεκρού. Ενώ το δεύτερο, με τίτλο «Σώμα και μνήμη» 2009, αφορά στο ανθρώπινο σώμα κατά τον τελευταίο σταθμό του κύκλου της ζωής του, στη διαιώνιση της μνήμης του μέσα από την εξασφάλιση μιας ισχυρής παρουσίας του στο πλαίσιο του εδώ, τώρα. Η κυρία Ατζουλάτου Ρετσίλα αντιμετωπίζει το θάνατο όχι φιλοσοφικά, ούτε θεολογικά, ούτε φιλολογικά, αλλά από την πλευρά της πολιτιστικής του διαχείρισης. Αναπόφευκτη, ωστόσο, είναι η σχέση των θεμάτων της με τη λαογραφική θεματολογία. Παίρνω τώρα τη σκητάλη από την εκλεκτή συνάδελφο, κυρία Γεωργιτσογιάννη, για να συνεχίσω με το επόμενο κεφάλαιο του βιβλίου. Έχει ως βασικό άξονα το αμετάκλητο και το οριστικό γεγονός του θανάτου, που οδηγεί σε τρεις στάσεις συμπεριφορές: την αποδοχή, τη μέριμνα και τη συμφιλίωση. Η ανάπτυξη και η παρακμή, η άνθηση και ο μαρασμός υφίσταται ως κανόνα στο πεδίο της οργανικής ζωής, πρέπει να οδηγεί τελικά στη συμφιλίωση με το θάνατο ως κοινή μοίρα, όπως αναφέρει. Το ζήν εστί της φύσεως και το αποθανήν, και άφευκτος ο θάνατος εστί. Η συγγραφέας τονίζει τη στενή σχέση της σάρκας με το σώμα, αφού το χώμα είναι γενεσιουργός ύλη του σώματος. Η γη είναι πηγή ζωής, τροφός και μητέρα όλων των υλικών πραγμάτων, στην οποία ως φυσικό χωνευτήρι επιστρέφει το νεκρό σώμα. Έτσι βλέπουμε μια συγκατάβαση στο τραγικό του θανάτου. Φτωχοί και πλούσιοι ίσοι στη μητέρα γη, ή εν άλλο, εγώ της γης κορμί χρωστώ και πρέπει να το δώσω. Ωστόσο κάποτε η σχέση αυτή περιγράφεται με δυσάρεστα συναισθήματα, από τα οποία είναι γεμάτα τα μυρολόγια. Εγώ πάγω στη μαύρη γης, σταραχνιασμένο χώμα. Οι απαιτήσεις του νεκρού μπορεί να είναι ματαιόδοξες κάποιες φορές, όταν ζητάει μεταθανάτιες πολυτέλειες, αλλά εκφράζουν και το ενδιαφέρον του για μια υπερβατική αξιοπρεπή φροντίδα, όπως πολύ σωστά επισημαίνει η συγγραφέας. Υπερβατική αξιοπρεπή φροντίδα. Ζητώ μια χάρη, να κάνει το κιβούρι μου όλο μαργαριτάρι, να κάνει κάσα ολόχρηση, να βάλει το κορμί μου. Σωστά παρατηρεί η συγγραφέας ότι η παραπάνω επίδειξη και δημόσια προβολή ως ενδόμηχη υπεροψία και καινοδοξία, με προσκόλληση στα επίγεια αγαθά και η παραμονή του σώματος στο παρόν,
βρίσκει την έκφρασή της στα ταφικά μνημεία με την ανάπτυξη της ταφικής γλυπτικής που βλέπουμε στα νεκροταφεία, με πολύ σημαντικό το πρώτο νεκροταφείο της Αθήνας που μπορεί να θεωρηθεί μουσείο ταφικής γλυπτικής. Στην αντίθετη πλευρά από την πολυτέλεια βρίσκεται ο λιτός τάφος, το κιβούρι του κλέφτη, που θέλει ακόμα και από το μνήμα να συνεχίσει την επικοινωνία του με το φυσικό και το ανθρώπινο περιβάλλον, λιτά, απέριτα. Και βγάλτε τα χατζάρια σας, φτιάξτε μοριό κιβούρι, να είναι πλατή για τάρματα, μακρύ για το κοντάρι, και στη δεξιά μου τη μεριά να αφήστε παραθύρι, να μπαίνει ο ήλιος το πρωί και το δροσιό το βράδυ, να μπαινοβγαίνουν τα πουλιά της άνοιξης στα ειδόνια και να περνούν οι γέμορφες να με καλημερνάνε. Ο θάνατος ενός ανθρώπου προκαλεί μια σειρά ενεργειών των ζωντανών για τη φροντίδα του νεκρού σώματος. Το σύνολο των ενεργειών αυτών συνιστά την κηδεία, από το ρήμα κοίδομαι, που σημαίνει φροντίζω. Στην παραδοσιακή κοινωνία η φροντίδα για τον νεκρό ήταν αποκλειστική φροντίδα του οικογενειακού περιβάλλοντος. Σήμερα, όπως είναι γνωστό, η φροντίδα αυτή έχει περιέλθει στα γραφεία κηδιών ή τελετών, όπως ονομάστηκαν εφημιστικά. Η νεωτερικότητα αυτή σε σχέση με τη φροντίδα του νεκρού σώματος είχε ως συνέπεια να ανατραπούν και να εκλείψουν σιγά σιγά ένα πλήθος ηθών και εθήμων, δυσιδαιμονιών και προκαταλήψεων που υπήρχαν στις παραδοσιακές κοινωνίες. Η συγγραφέας κάνει λόγο για το σάβανο ή τη λευκή συνδόνη, με την οποία περιτυλίσσεται το νεκρό σώμα, αφού προηγουμένως καθαριστεί από σεβασμό στην ιερότητα της μετάστασής του στο επέκεινα. Η κυρία Γεωργιτσογιάννη τόνισε την αναγκαιότητα της καθαριότητας για το σώμα. Το ξαναλέω, η κυρία Ατζουλάτου επισημαίνει κάτι πολύ βασικό. Το σώμα πρέπει να καθαριστεί από σεβασμό στην ιερότητα της μετάστασής του στο επέκεινα. Στο βιβλίο γίνεται λόγος για διάφορα είδη σάβανου, ακόμα και για τα σάβανα που έφεραν οι χατζίδες από τους Αγίους Τόφους, αφού πριν είχαν λουστεί στον Ιορδάνη ποταμό. Αναφέρεται επίσης στα μουσουλμανικά λευκά σάβανα και κάνει ιδιαίτερα μνήα για το σάβανο του Γρηγορίου του Πέμπτου, που βρίσκεται στο Εθνικό Ιστορικό Μουσείο Αθηνών, κάπου το έχουμε εδώ. Αυτό. Ο νεκρός τοποθετούνταν στον τάφο τυλιγμένος με ένα σεντόνι ή σάβανο. Μπορεί όμως, όπως λέει η συγγραφέας, να ήταν πατανία, αντραμέδα, κουβέρτα, κιλίμι ή κιλίμι κόκκινο. Δεν τοποθετούνταν δηλαδή ο νεκρός μέσα σε ξύλινο φέρετρο. Το χώμα με έθρεψε, το χώμα να με φάει. Δεν θέλω να με φάει το ξύλο, λέγανε. Αλλά το απογυμνωμένο νεκρό σώμα δεν ήταν ανεκτό από άλλες ανθρώπινες κοινωνίες, όπως στη χριστιανική Δύση, όπου χρησιμοποιούσαν λίθινη λάρνακα ή σαρκοφάγο, καθώς και ατομικά φέρετρα. Αυτό σιγά σιγά γενικεύτηκε. Για τα φέρετρα η συγγραφέας αναφέρει 20 διαφορετικές ονομασίες, όπως ξυλοκρέβατο, κάσα, κιβούρι και άλλα. Τα ξύλινα φέρετρα για τους φτωχούς ήταν κοινόχρηστα και τα επέστρεφαν μετά την ταφή της εκκλησίας. Μετά την ταφή στην εκκλησία τα επέστρεφαν. Φυλάσσονταν στο γυναικονίτη του κάθε ναού. Ο νεκρός ανταφιαζόταν με το σάβανό του απευθείας στο χώμα, όπως αναφέραμε. Τα φέρετρα των πλουσίων είχαν ποικιλία διακόσμησης, με πλήθος διακοσμητικών μοτίβων. Κάπου έχουμε μοτίβα. Είχαν λοιπόν τα φέρετρα των πλουσίων ποικίλη διακόσμηση με πλήθος διακοσμητικών μοτίβων και συμβόλων σε κάθε κοινωνία που εκφράζουν την κουλτούρα τους.
Η συγγραφέας μας δίνει επίσης ενδιαφέροντα στοιχεία για το σχήμα των φερέτρων. Ορθογώνιο, ρομβοειδές ή παραλληλόγραμμο. Για το χρώμα τους. Μαύρο, μόβ, λευκό, φαιό, γαλάζιο, αλλά και κόκκινο. Ρόζι, κοραλί, ανάλογα με την ηλικία, την κοινωνική θέση ή την οικογενειακή κατάσταση του νεκρού. Αλλά και για το είδος του υφάσματος που χρησιμοποιούσαν για το φέρετρο και τη διακοσμητική πρόθεσή τους στην εξωτερική επιφάνεια, με κυρίαρχο βέβαια το σταυρό, αλλά και ξυλόγλυπτα φυτικά στοιχεία που εικονίζουν λουλούδια, φύλλα, εξαπτέρυγα, γλάστρα και τη χρονολογία γέννησης και θανάτου. Ενδιαφέρον παρουσιάζουν και όσα συγγραφέας αναφέρει ως, εισαγωγικά, καταληκτική φροντίδα της νεκρικής κλίνης, που είναι η μεταφορά του φερέτρου, που γινόταν στους ώμους συγγενών ή με κάρο, αλλά και με άμαξες επιβλητικές, με ξύλινα κολονάκια για πλούσιες οικογένειες. Τα άλογα για τους κυλιωμένους έπρεπε να είναι σκούρα, ενώ για τους νέους άσπρα. Μας θυμίζει ένα τραγούδι εδώ, το ένα τ' άλογο να είναι μαύρο, το άλλο. Αναφερθήκαμε πιο πάνω στα γραφεία τελετών, τα οποία αναλαμβάνουν σήμερα όλη τη φροντίδα για τον νεκρό. Δεν συνέβαινε βέβαια αυτό στην παραδοσιακή κοινωνία. Βασικό αντικείμενο στην περίπτωση θανάτου είναι η τελευταία κλίνη, δηλαδή το φέρετρο. Η ανάγκη να έχει ο καθένας την τελευταία του κλίνη δημιούργησε τα φερετροπία, που αρχικά ήταν ανεξάρτητα από τη συνολική φροντίδα για τον νεκρό, η οποία ήταν ακόμα υποχρέωση του οικογενειακού περιβάλλοντος, στο οποίο αναφέρθηκα. Ακόμα και στα χωριά, ο μαραγκός του χωριού κατασκεύαζε φέρετρα για τους συγχωριανούς του. Με τον καιρό όμως όλη η φροντίδα του νεκρού σώματος μέχρι την ταφή περιήλθε στα γραφεία τελετών. Στην περίπτωση της αγοράς φερέτρου, από οικονομικής πλευράς, έπαιζαν σημαντικό ρόλο το υλικό από το οποίο ήταν κατασκευασμένο, το σύνολο των ενδυμάτων και ενδυματολογικών στοιχείων για το σαβάνομα του νεκρού και η ένταξη της όλης διακόσμησης σε α, β ή γ κατηγορία. Σημαντικά είναι και όσα αναφέρει η συγγραφέας για την κηδεία ως θέαμα. Γεγονός που απαιτούσε στολισμό της εκκλησίας, κυροπήγια και κορδέλες, άνθη, σταυρούς, στέφανα, το κρυστάλλινο κάλυμα του φερέτρου, οι άμαξες με ανάλογη κατηγορία, σύμφωνα με τα άλογα που το έσαιρναν. Η θεαματική πλευρά της όλης κηδείας, το θέαμα δηλαδή, να πάμε να δούμε, αποτελεί διαχρονική έντονη κοινωνική ανάγκη. Το ίδιο συμβαίνει και στο γάμο. Ο Μιχάλης Μερακλής αναφέρει σχετικά μια περίπτωση από τον Μιχαήλ Μητσάκη, πολύ χαρακτηριστική, που δείχνει αυτή την ανάγκη του λαού να δει ακόμα και στο πένθος και στη λύπη. Προχθές απέναντι στο σπίτι μου απέθανε ένας αξιωματικός, νέος ακόμα, κάλιστος και εκτιμόμενος κοινός εκ των μάλλον γνωστών και των μάλλον αγαπωμένων. Άφηνε χείραν τη νέαν και αυτήν σύζυγόν του και 4 παιδιά. Και ενώ εκαθήμην στο παραθυρόν μου και έβλεπα τη συρροή του κόσμου, η οποία ήρχιζε και συλλογιζόμουν τα 2 μικρά του, τα οποία χθες ακόμα εκοίταζα να παίζουν εις το δρόμον, έφρυξα διαμιάς μέχρι των κοκάλων, ακούσας έφνης την τον οικοκυράν μου, υψηλήν κατακόκκινη γυναίκα, η πανδρευμένη και αυτήν και με παιδιά, ή της κραυγάζουσα βροντοφώναξε προς μίαν από τα γειτόνισσας. Να πάμε να φάμε γρήγορα για να βγούμε να δούμε, θα του γίνει ωραία κηδεία. Βλέπουμε στο απόσπασμα αυτό πόσο κεντρικό θέμα είναι το θέαμα και πολύ σωστά το επισημαίνει η κυρία Τζουλάτου. Η συγγραφέας αναφέρεται επίσης και στο ανθρώπινο δυναμικό με κύριο ή συνοδευτικό ρόλο. Βρακοφόροι, φανοφόροι, ιερείς, ιεροδιάκονοι, ιεροψάλτες, νεοκόροι κλπ.
βασικό τέλος θέμα είναι η κοινοποίηση του θλιβερού γεγονότος με προγράμματα, τοιχοκολλήσεις, δημοσιεύσεις, εφημερίδες, αλλά και η γραφειοκρατική πλευρά του ενταφιασμού με τη σχετική άδεια ταφής. Περιττό να θυμίσω ότι στην παραδοσιακή κοινωνία η κοινοποίηση του θανάτου γινόταν με τον πένθυμο ήχο της καμπάνας, ενώ ειδικότερες πληροφορίες για το συγκεκριμένο πρόσωπο δίνονταν από στόμα σε στόμα, πράγμα που συνεχίζεται μέχρι σήμερα σε απομακρυσμένα χωριά. Σωστά παρατηρεί η κυρία Τζουλάτου Ρετσίλα ότι σε όλη την προηγούμενη φροντίδα εκφράζεται η αναζήτηση μιας σκηνοθετημένης επιμέλειας για την αποτελεσματικότερη διαχείριση της εμφαντικής πρωταγωνιστικής παρουσίας που έχει η νεκρική κλίνη με το πολύτιμο φορτίο της, δηλαδή το νεκρό σώμα. Η καλέσθητη αυτή έκδοση κλείνει με σύντομο επίλογο 3 πολύ χρήσιμα ευρετήρια ενιών και πραγμάτων, τόπων και ονομάτων. Ακολουθεί πλούσια βιβλιογραφία, όπως είπε και η κυρία συνάδελφος, και χειρόγραφες πηγές, περίληψη στα αγγλικά και έγχρωμο φωτογραφικό υλικό. Η κυρία Τζουλάτου Ρετσίλα, βασισμένη στη σχετική βιβλιογραφία και τις πηγές, συνέγραψε μια πολύ καλή μονογραφία για την τελευταία κλίνη. Από πλευράς της πολιτιστικής διαχείρισης, που διευρύνει τις γνώσεις μας για το εν λόγω θέμα και αποτελεί αξιόλογη συμβολή στη σχετική βιβλιογραφία. Προσωπικά τη συγχαίρω, όχι μόνο για το τελευταίο βιβλίο της, αλλά και για τα 3 βιβλία της που συγκροτούν μια τριλογία θανάτου. Σας ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε με τον καθηγητή Γιώργο Κεντρωτή. Ο κύριος Γιώργος Κεντρωτής σπούδασε νομική στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και συνέχισε τις σπουδές του στο Πανεπιστήμιο του Ζάρλαντ στη Γερμανία. Είναι καθηγητής στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο, όπου έχει διατελέσει επανειλημμένα πρόεδρος τμήματος και κοσμήτορας σχολής. Διακρίνεται για το εκτενές έργο του στη μετάφραση, τη φιλοσοφία και τη λογοτεχνία, ενώ είναι και αντεπιστέλλον μέλος της Ισπανοαμερικανικής Ακαδημίας Γραμμάτων με έδρα τη Μαδρίτη. Κύριε Κεντρωτή, ο λόγος σε εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Πανωσολογιότατε, κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, μιας και οι εκλεκτοί συνάδελφοι κάλυψαν το έπος του βιβλίου, ας μου επιτραπεί εμένα να μιλήσω πρώτα για την γνωριμία μου με την εκλεκτή φίλη και συνάδελφο κυρία Αντζουλάτου Ρετσίλα και τη Βίκη δηλαδή, τον εκλεκτό φίλο, τον σύζυγό της, τον Μάριο, και να κάνω κάποιες σκέψεις που μου γεννήθηκαν από την ανάγνωση του βιβλίου, ιδίως του πρώτου μέρους, αλλά και με μια μικρή αναφορά στο δεύτερο μέρος. Ήταν ευτύχημα που βρέθηκε στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο η Αντζουλάτου Ρετσίλα, η Βίκη, πρώτα στο τμήμα αρχαιονομίας, βιβλιοθηκονομίας και κατόπιν με ένα μικρό διάλειμμα στο δικό μας το τμήμα, όπου εκεί κολλήσαμε, έτσι δεν είναι, Βίκη? Ήταν και κολλητά τα γραφεία μας, αλλά αυτό ήταν εντάξει τεχνικό το θέμα, και εκεί είχα την τύχη από συζητήσεις που κάναμε στο γραφείο της να εισαχθώ εις πειρασμών. Πώς? Μιλήσαμε για cultural studies, για σπουδές πολιτισμού, και με την χαρακτηριστική της άνεση, Γιωργάκη μου, γιατί να μην κάνουμε Raymond Williams, γιατί να μην κάνουμε Αντώνιο Γκράμψη, γιατί να μην κάνουμε Βίκο, να κάνουμε. Συγγνώμη που το λέω έτσι, αλλά έτσι ελέγχθησαν τα πράγματα και νομίζω ότι δεν θέλω να δικήσω κανέναν, αλλά από όταν έφυγες δεν ξανασχολήθηκε κανένας με αυτά τα πράγματα. Ο ομιλών εκπλαγίου είναι γνώστης των πραγμάτων αυτό και μέσω μεταφράσεων. Τέλος πάντων, είχαμε ρίξει έναν σπόρο, βγήκε μια διδακτορική διατριβή, ο Δον Κιχώτης ειδωμένος με το πρίσμα του Raymond Williams. Ελπίζω και στο μέλλον να έχουμε καλά αποτελέσματα. Καταλυτική προσωπικότητα η ευρετική Αντζουλάτου Ρετσίλα. Μας έβαλε σε μια τάξη, εκδώσαμε και επετηρίδα.
την δίκτυο, την οποία την επιμελήθηκε από την πρώτη σελίδα μέχρι την τελευταία όλων των τευχών, με την αγάπη, την ευγένεια και την αυστηρότητα που την διακρίνει. Το τελευταίο είναι άκρως απαραίτητο προκειμένου περί ακαδημαϊκών δασκάλων. Και έτσι το τμήμα είναι υπερήφανο, γιατί έχει 10 τεύχη της δίκτυο, 9, δεν θυμάμαι, όσα είναι, εν πάση περιπτώσει. Έκτοτε, όταν έφυγες, το κλείσαμε. Συμβαίνουν αυτά όμως, γιατί είναι δύσκολο να συνεχιστεί ένα υψηλής κλάσεως έργο, όταν οι δυνάμεις των απομενόντων δεν φτάνουν. Δεν φτουράνε, που λένε στο χωριό μου. Τα είπε η κυρία Γεωργιοτσογιάννη, τα είπε ο κύριος Δουλαβέρας για το σώμα, για τις ταφικές τελετές και τα συμπαρομαρτούντα όλα. Σώμα και φθορά και χρόνος, σώμα ως μουσική και λοιπές τέχνες, με έμφαση στην αρμονία, το σώμα και η ύπαρξη ως εσέντια και εξιστέντια, το σώμα ως δημιουργία και νοηματοδότηση μέσω του καθαρισμού, της καθαριότητας, αλλά και του τατουάζ και όλων των άλλων μορφών που είναι αποκύματα της νεωτερικότητας και εφαρμογές της νεωτερικότητας στην καθημερινό βίο, ανεξάρτητα του αν συμφωνεί κανείς ή διαφωνεί, ο επιστήμον παρατηρεί. Από εκεί και έπειτα το αισθητικό κριτήριο μπορεί να το εκφράσει σε ένα συνέδριο αισθητικής ενδεχομένως. Όμως, ναι, για τη χειραφέτηση από τη θνητότητα, τα είπε ο κ. Δουλαβέρας, για αυτό που λένε οι Γερμανοί Beerdigung, και το μεταφράζουμε ενταφιασμό, αλλά δεν είναι ακριβώς ενταφιασμό. Beerdigung σημαίνει να γίνεις πάλι έραντε, να γίνεις πάλι χώμα, το οποίο είναι και επιθυμία κορυφαία κάποιων επιφανών αποθανόντων, δηλαδή να γίνει η ένωση με την γη από την οποία προήλθε, χούσες μεν κτλ. Εκείνο που θα ήθελα, και δεν θα μακρηγορήσω, δεν χρειάζεται εξάλλου να πω, είναι για τη σχέση του σώματος με τη γλώσσα. Το τονίζει η Βίκη, η γλώσσα ως σώμα ως κείμενο και σώμα ως γλώσσα. Επιτρέψτε μου να σας διαβάσω από την νέα επιστημονική γνώση του Τζαμπατίστα Βίκο ένα μικρό απόσπασμα. Λέει ο Βίκο, οι εκφράσεις και οι τρόποι του λέγειν της καθομιλουμένης, γλώσσας δηλαδή, πρέπει να είναι τα πλέον βαρύνοντα τεκμήρια σχετικά με όσα αρχαία έθιμα των λαών ήσαν εν χρήση ήδη κατά την εποχή όπου άρχισαν να σχηματίζονται οι γλώσσες τους. Η ονοματολογία, η νομενκλατούρα, δηλαδή όλα τα ονόματα για τα φέρετρα, για τα σάβανα, για την όλη διαδικασία των ταφικών τελετών και των γαμικών, αλλά είναι άλλο θέμα αυτό. Αλλά οι γάμοι και οι ενταφιασμοί είναι οι απαρχές των θεσμών, από τους οποίους έχουμε τους νέους θεσμούς της διοίκησης των αρχείων, των μουσείων και όλα αυτά. Λοιπόν, η ρητορική είναι συνδεδεμένη με το σώμα. Αν θυμηθούμε εντάχει την κικερόνια διαίρεση του ρητορικού λόγου σε 5 μέρη, θα δούμε ότι αυτό δεν αφορά μόνο τον λόγο, πράγμα το οποίο ενδιαφέρει τον Κικέρονα ως μέγιστο ρήτορα, αλλά αυτή η ρητορική διάκριση αφορά και το σώμα. Εκεί που λέει ο Κικέρον inventio, δηλαδή έβρεσης, ναι, το σώμα γεννιέται και θνίσκει. Ο εχθρός, ο μποντιλεριανός εχθρός, λένε εμείς, τρώει το σώμα, χαλάει τους ανθρώπους και άρα ο προορισμός της γέννησης, χωρίς να αυθαίρετο νομίζω, είναι να φτάσει στο τέλος που είναι ο θάνατος. Αυτό το absolutum novum, το απόλυτο άγνωστο γεγονός, διότι όλοι μπορούμε να μιλήσουμε για τον θάνατο των άλλων, κανείς μας δεν μπορεί να μιλήσει για το θάνατο μας, του καθενός από εμάς. Για τους άλλους μπορούμε να λέμε ό,τι θέλουμε, ό,τι είδαμε, ό,τι νιώσαμε. Για το δικό μας θάνατο δεν μπορούμε να μιλήσουμε.
Το δεύτερο μέρος είναι η όρντο, δηλαδή οι τάξεις, η κατάταξη. Δημιουργούνται οικογένειες, δημιουργούνται πόλεις, κοινωνίες. Μέσω των σωμάτων γίνεται αυτό. Η σωματική παρουσία είναι απαραίτητη για να λειτουργήσει η οικογένεια που φτιάχνεται από τον γάμο και μέσω των οικογενειών να φτιαχτούν οι γειτονιές, οι συνοικίες, οι πόλεις, τα κράτη, οι ήπειροι, τα έθνη. Η τρίτη σχέση του σώματος με τον λόγο είναι η ελοκούτιο, δηλαδή η εφράδια, ο τρόπος δηλαδή, με τον οποίο μιλάμε, επικοινωνούμε μέσα στην κοινωνία ως σωματικές παρουσίες, είτε εκ του σύνεγγυς, είτε μέσω κινητών τηλεφώνων σήμερα πλέον, για να δημιουργηθούν οι διανθρώπινες καλύτερα σχέσεις. Το τέταρτο είδος είναι ως προς τη ρητορική λιγότερο σημαντικό, αλλά ως προς το σώμα και τη ρητορική είναι το σημαντικότερο. Είναι η μεμόρια, είναι η μνήμη. Πρωτού πω μια κουβέντα, γράφει ο Βίκο. Εκφύσεως ο άνθρωπος διαθέτει απεριόριστο νου. Γι' αυτό και όταν χάνεται στην αγνωσία, κάνει τον εαυτό του μέτρο του σύμπαντος κόσμου. Δηλαδή, ό,τι δεν καταλαβαίνει, το υπομειώνει στον εαυτό του, στο σώμα του και αρχίζει να μιλάει για ό,τι είναι γύρω του με βάση το σώμα. Επειδή πολλά αναφέρθηκαν ως προς τα ονόματα, δεν θα το διαβάσω όλο, αφήστε με να διαβάσω δεκαράδες. Πάλι λέει ο Βίκο. Αξίζει να παρατηρηθεί το μεγαλύτερο μέρος των εκφράσεων που απαντώνται σε όλες τις γλώσσες, σχετικά με τα άψυχα πράγματα, οφείλεται σε μεταφορές. Το λέει η Βίκη για τη μεταφορά του σώματος στις πρώτες σελίδες. Δηλώνω ότι σε μετακινήσεις ή μεταθέσεις ή μεταγωγές από το ανθρώπινο σώμα και τα μέρη του, από τις ανθρώπινες αισθήσεις και από τα ανθρώπινα πάθη. Γι' αυτό, παραδείγματος χάρη, λέμε κεφάλι και κεφαλή για την κορυφή ή την αρχή. Λέμε μέτωπο και νότα για το εμπρός και το πίσω, αντίστοιχα. Μάτια για τα κλίματα. Στα Ιταλικά έτσι είναι. Και φώτα για τις εισόδους των σπιτιών. Στόμα ή στόμιο για κάθε άνοιγμα. Χείλη ή χείλος για το άκρο ή την στεφάνη των δοχείων ή άλλων αντικειμένων. Δόντι για το άρωτρο, την τζουγκράνα, το πριόνι, τη χτένα. Γέννη για τις ρίζες. Γλώσσα για τη θάλασσα. Αυτό είναι ναπολιτάνικο. Ο λάριγκας ή φάριγκας για τους ποταμούς και τα όρη. Λαιμός και τράχυλος για τη γη. Βραχίωνας ή μπράτσο για τα ποτάμια. Χέρι για έναν μικρό αριθμό. 1, 2, 3, 4, 5. Και ούτω καθεξής. Έχει πολλά παραδείγματα, πάρα πολλά παραδείγματα και ουσιαστικών και ρημάτων. Αυτά όλα φτιάχνουν τη μνήμη του ανθρώπου, ο οποίος εκφράζεται με μεταφορές. Εμπροκειμένου είναι μεταφορές. Εντάξει, είναι αναλωμένες μεταφορές. Λέμε τα πόδια του τραπεζιού και δεν φανταζόμαστε βεβαίως ένα φυσικό πόδι, είτε ανθρώπου είτε ζώου. Είναι πλέον κυριολεξία. Ήταν όμως μεταφορά και μάλιστα τολμηρή μεταφορά. Έτσι λοιπόν συμβαίνει και με τα ονόματα που διάβασε ο εκλεκτός συνάδελφος για τα σάβανα και για τα φέρετρα, και είναι από διάφορες γλωσσικές πηγές, και από λατινικές και από τουρκικές ή σλαβικές, και είναι βεβαίως και από ελληνικές πηγές, τα πιο πολλά. Το τελευταίο κομμάτι του ρητορικού λόγου, η άκτιο, που το λέμε υπόκριση στα ελληνικά και που έχει να κάνει, το καταλαβαίνουμε καλύτερα αν το μεταφράσουμε στα αγγλικά, ότι είναι action, δηλαδή ότι είναι η θεατρική παράσταση, είναι ακριβώς ο άνθρωπος ο αυθεντικός και ο άνθρωπος ο μιμούμενος. Ο άνθρωπος που είναι ο εαυτός του και ο άνθρωπος που μιμείται κάποιον άλλον, είτε για να κρυφτεί, είτε για να δείξει την καλλιτεχνική του στάση. Λέει σε 3 λεπτά έχει τελειώσει. Λέει στο θεαίτητο του ο Πλάτωνας ότι η κίνηση είναι η φορά και αλλίωση. Κράταγα το ποτήρι το νερό, αν πάω σιγά σιγά δεν θα χυθεί το νερό. Αν τρέξω όμως θα αλλοιωθεί, διότι θα μου χυθούν οι σταγόνες του νερού, ίσως και σπάσω και το ποτήρι μαζί με τα μούτρα μου. Αυτό είναι κίνηση. Το σώμα λοιπόν έχει την τάση
να κινείται, όπως και η γλώσσα εξάλλου. Όμως, αυτό που διαφοροποιεί τον άνθρωπο, το ζωντανό, από τον άνθρωπο, τον μη ζωντανό, αυτή η, όπως την ονομάζει ο Πλάτων, διαφορότης, αυτή η διαφορότης είναι και η σχέση, και το διάβασα στο βιβλίο σου, Βίκη μου, ανάμεσα στην εσέντια, την ουσία, και την εξιστέντια, την ύπαρξη. Άλλη συζήτηση τώρα, υπέρ του όντως ή υπέρ του υπάρχοντος, αμφότερες οι θέσεις μπορούν να υποστηριχθούν, όπως επίσης μπορεί και να υποστηριχθεί και μια τρίτη θέση, κάτι άλλο. Εκείνο το οποίο έχει σημασία είναι ότι το βιβλίο της Βίκης, «Σμικρόν το δέμας μεν, αλλά πλούσιο σε ερεθίσματα», και δεν είναι καθόλου τυχαίο που το επισήμανε ο εκλεκτός συνάδελφος ο κ. Δουλαβέρας, το πλήθος των υποσημειώσεων, που είναι ουσία του βιβλίου, μας πρόχνει, όπως έσπρωξε και εμένα, αγαπητή Βίκη, να σκεφτώ δύο πράγματα παραπάνω και να πω, μας πρόχνει να γνωρίσουμε και τα παρεπόμενα. Δηλαδή είναι ένα έναυσμα, είναι μια όθηση, μια παρόθηση καλύτερα, εφόσον ενδιαφερόμαστε, γιατί αν δεν ενδιαφερόμαστε δεν διαβάζουμε και τίποτα. Όποιος όμως ενδιαφέρεται πρέπει αυτό το μικρό το δέμας βιβλιάριων να το πάρει και να το μελετήσει σε βάθος και να κρατήσει σημειώσεις προς περαιτέρω έρευνα. Ακριβώς. Το ότι, θα το πω, μπορεί να μην σ' αρέσει αυτό που θα πω, αλλά εγώ θα το πω. Η Ευρυτίκη Αντζουλάτου Ρετσίλα είναι σέμνομα, καλόπισμα, εγκάφχημα του Πανεπιστημίου, και είναι σπάνιο αυτό. Έχει αφήσει πίσω της έργο το οποίο χρειάζεται να προωθηθεί και άλλο. Εύχομαι οι μαθητές, εσύ και όχι οι μαθητές, κάποια στιγμή να εγγύψουν και στο μέλλον με σοβαρότητα σε αυτά τα οποία έχει ήδη η ίδια καταθέσει στην άτυπη τριλογία που είπε ο εκλεκτός συνάδελφος και σε άλλα βιβλία και σε άλλες δημοσιεύσεις, ελληνόγλωσσες και ξενόγλωσσες, γιατί είναι και πολύγλωσσοι συνάδελφος, και να φέρουν στο φως πράγματα τα οποία τα έχει διδάξει, τα έχει προεξαγγείλει και αναμένεται να δούμε το αντίκρισμά τους στην επιστημονική πραγματικότητα. Και ο Μάριος και η Βίκη να είναι γεροί και δυνατοί πάντοτε. Φίλοι είμαστε, εννοείται, τους ευχαριστούμε, αλλά όχι μόνο ως φίλοι, ως μαθητές κιόλας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Βίκη. Και τώρα, με τιμή και συγκίνηση, καλώ στο βήμα την κυρία Ευρυδίκη Αντζουλάτου Ρετσίλα για να μοιραστεί μαζί μας σκέψεις και λόγια από καρδιάς, κλείνοντας την παρουσίαση του βιβλίου με το δικό της ξεχωριστό τρόπο. Παρακαλώ, κυρία Ρετσίλα, το βήμα σε εσάς. Αξιότιμη κύριε Δήμαρχε, πανωσιολογιότατε, ερήτημες κυρίες, αξιότιμοι κύριοι, εκλεκτό ακροατήριο. Επιτρέψατε μου καταρχήν να σας ευχαριστήσω θερμά για την ευγενική παρουσία σας στην εκδήλωση αυτή. Οι λόγοι του πανωσιολογιότατου πατρός Κωνσταντίνου με συγκίνησαν και με τιμούν ιδιαίτερα. Τον ευχαριστώ με σεβασμό θερμότατα. Πολλά ακούσαμε από τους εξαίρετους πανεπιστημιακούς δασκάλους, εκλεκτούς και αγαπημένους συναδέλφους μου, που με έκαναν την τιμή να μελετήσουν και με επιστημονική εμβρήθεια να αποκωδικοποιήσουν τα γραφόμενά μου στο ταπεινό πόνημά μου. Τους είμαι ευγνώμων για αυτήν την πνευματική προσφορά τους. Ευχαριστώ θερμά τις εκδόσεις Παπαζήση και ιδιαίτερα τις κυρίες Μπακογιάννη, Μάρκου και τον ίδιο τον κύριο Αλέξανδρο Παπαζήση για την άριστη συνεργασία που έχουμε πάντα και για την αρτιότητα του αποτελέσματος που παρουσιάζουν. Η αγαπητή φίλη, η καστική δημιουργός, κυρία Ντόρις Κουφιδάκη, προσέφερε το ζωγραφικό έργο της που κοσμεί
το εξώφυλλο του βιβλίου και αξίζει τις από καρδιάς ευχαριστίες μου. Ευχαριστώ θερμά τον Δήμο Λαβριωτικής, τον αξιότιμο κύριο Δήμαρχο, την εντεταλμένη Σύμβουλο Πολιτισμού του Δήμου Λαβριωτικής, καθώς και τη βιβλιοθήκη που οργάνωσαν την εκδήλωση αυτή. Ιδιαίτερα ευχαριστώ την άξια βιβλιοθηκονόμο και υπεύθυνη της Δημοτικής Βιβλιοθήκης, την κυρία Βάγια Τσιφόρου, για τα καλά της λόγια και για τον ενθουσιασμό και την απόλυτη αποτελεσματικότητα με την οποία ανέλαβε τη διαχείριση όλου αυτού του εγχειρήματος. Και θα μου επιτρέψετε, αξιότιμη κύριε Δήμαρχε, να σας συγχαρώ για την επιλογή σας να έχετε αυτό το σπουδαίο μέλος στο προσωπικό που σας πλαισιώνει. Δείχνει ικανότητα μεγάλη, κύριε Δήμαρχε. Ευχαριστίες απευθύνω και προς τον χορηγό των γλυκών γεύσεων της απόψινής συνάντησης, τον κύριο Σταύρο Νίτη, ο οποίος έχει αναγάγει σε τέχνη αυτό που κάνει. Οι διακεκριμένοι και διεθνώς καταξιωμένοι θεράποντες της μουσικής τέχνης, η κυρία Μαρία Στεφανή Σοπράνο, ο κύριος Ζάχος Τερζάκης, τενόρος. Είμαι περήφανη να λέω ότι είναι ο μέντοράς μου στα μονοπάτια της μουσικής. Και την κυρία Κατερίνα Καραμπάτσα, πιανίστα, θα προσφέρουν στη συνέχεια με την τέχνη τους μια άλλη διάσταση σε όλα ακούστηκαν και τους ευχαριστώ θερμά για αυτήν τη δημιουργική συμβολή τους. Κυρίες και κύριοι, οι ευχές του σοφού ιεράρχη μας και του πατρός Κωνσταντίνου, καθώς και η θετική άβρα που εκπέμπει η δική σας ευγενική παρουσία εδώ σήμερα, είμαι σίγουρη ότι θα συντροφέψουν στο ταξίδι του το νέο αυτό πνευματικό παιδί μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Δήμαρχε, θα μας κάνετε την τιμή να δώσετε ένα χαιρετισμό. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Συγγνώμη που καθυστέρησα, αλλά είχαμε σήμερα, όπως και κάθε μέρα, εκδηλώσεις με τα σχολεία. Τώρα έχουμε την νηπιαγωγία. Από εβδομάδα έχουμε τα δημοτικά σχολεία. Λοιπόν, είναι χαρά μας και τιμή μας εδώ στο χώρο της βιβλιοθήκης, με τα πολύ παλιά και σπάνια βιβλία και με την πολύ καλή και εξαίρετη συνεργάτηδά μου, την πληθυκονόμο που ανέφερε η κυρία Ετσίλα, να φιλοξενούμε δασκάλους πανεπιστημιακούς, ανθρώπους σημαντικούς των γραμμάτων και των επιστημών. Θα μου κάνετε την τιμή να μου κάνετε μια αφιέρωση και να μελετήσω, όπως είπε ο κ. καθηγητής, το βιβλίο, κάποια βράδια έτσι που δεν θα έχουμε τα mail να διαβάζουμε, να χαλαρώσουμε λίγο και να το απολαύσουμε. Και σας περιμένουμε εδώ στο χώρο μας, στο επόμενο βιβλίο σας που θα παρουσιάσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό καλοκαίρι με υγεία. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Και τώρα θα κλείσουμε με σύντομα μουσικά σχόλια, τα οποία θα αποδώσουν η σοπράνο Μαρία Στεφανή και ο τενόρος Ζάχος Τερζάκης με τη συνοδεία στο πιάνο της κυρίας Κατερίνας Καραμπάτσα. Μεγάλη έκπληξή μου για αυτά που άκουσα. Γνωρίζαμε την καθηγήτρια και κοσμήτωρα, την κυρία Ευρυδίκη Αντζουλάτου Ρετσίλα. Μάθαμε πολλά και ενδιαφέροντα και για το βιβλίο, αλλά και για την πορεία της από τους αξιότιμους κύριους καθηγητές. Χαίρομαι που μερικοί από αυτούς μπορούν και τη λένε Βίκη, όμως νομίζω ότι είμαι ο μοναδικός που μπορώ να λέω το Βικάκι μου.
Το Βικάκι μου είναι μια τέλεια μαθήτρια με όλα όσα έχει κάνει και κρατάει το αΐ διδασκόμενος. Το να είμαστε περίπου συνομήλικοι και να ρουφάει οποιοδήποτε είδους γνώση, αυτό είναι ένα μεγαλείο. Μεγαλείο που δεν αφήνει έναν άνθρωπο να γεράσει. Γιατί όταν μαθαίνεις συνεχώς φορτώνεις. Δεν θα σας βγάλω λόγο, μόνο να πω ότι ο Κάραγιαν έλεγε η ζωή αρχίζει μετά τα 70. Όταν τον άκουσα, εγώ ήμουν περίπου 40 χρόνων, εδώ πάει, έχει χαζέψει αυτό. Τώρα που πέρασα κι εγώ αυτό το κατόφλι, εδώ και λίγο καιρό, μου είχε δίκιο. Γιατί φεύγουν άλλες σκέψεις, άλλες υποχρεώσεις και ασχολείσαι με πράγματα που σε ευχαριστούν και πράγματα που είναι δημιουργικά. Μιλάω πολύ επιτέλους για να ξεμουδιάσετε, γιατί καθόμασταν τόση ώρα και τώρα να σηκωθείς από την καρέκλα και να τραγουδάς δεν είναι εύκολο. Φτιάξαμε λοιπόν ένα προγραμματάκι, στο οποίο κυρίως θα συμμετείχε το Βικάκι μου, αλλά σεβάστηκα το ότι έχει να μιλήσει, έχει να κάνει και μόνο στο τέλος θα συμμετέχει σε κομμάτι. Αυτά που θα ακούσουμε, έχουμε φτιάξει μια μετάφραση, είναι παρμένα και ο καθένας μπορεί μόνος του να βρει τη σχέση με το βιβλίο. Αφήστε τη φαντασία σας κτλ. Το πρώτο που θα με ακούσουμε από την Μαρία είναι από μία όπερα του Χέντελ, Λάσα και Πιάνια. Αφήστε με να κλάψω τη σκληρή μου μοίρα. Από όπερες που είχαν γραφτεί το 1700-1600 μέχρι αρχές του 1700 έχουν χαθεί. Να μην ξεχνάμε μια μικρή παρατήρηση ότι η όπερα δημιουργήθηκε από μια ομάδα φλωρεντινιανών λογίων οι οποίοι θέλανε να ξαναφτιάξουν την αρχαία ελληνική τραγωδία. Πώς ήταν η τραγωδία? Έχω μόνο τον ορισμό του Αριστοτέλη. Έστειλουν τραγωδία, μήνυση πραγμάτων, ειδισμένο λόγο που σημαίνει με μουσική. Αλλά αν πιάσουμε να βάλουμε μουσική σε κάθε λέξη μιας τραγωδίας, θα βγει ένα τερατούργημα, όπως δυστυχώς έπαθε ο αείμνηστος Θεοδωράκης με τη μύδια που έβαλε μελοποίηση όλη και βγήκε ένα πράγμα 6,5 ώρες. Μέγεθος εχούσης.
Πώς θα το στριμώξουμε? Τέλος πάντων, για μην πολυλογώ, ο Αρχάντζελο Ντελέουτο, δεν ξέρουμε το όνομά του, Ντελέουτο είναι του λαού του. Έγραψε κάποια όπερα και έχει σωθεί μόνο αυτό. Ακόμα και τα γενέθλιά του δεν τα γνωρίζουμε. 1500 τελίτσα, 1600 τελίτσα. Πες μου, αγάπη, τι να την κάνω την ελευθερία μου. Dimmi amor, dimmi che fa la mia cara libertà. Da che andò, come sai tu, a negarsi ad un bel crine, questo cor pien di ruine non ha poi rivista più. Dimmi amor, dimmi che fa la mia cara libertà. Dimmi amor, dimmi che fa la mia cara libertà. Un pensier il cor mando a trovarla nelle sue catene, ma per crescer le mie pene il pensier mai non torno. Dimmi amor, dimmi che fa la mia cara libertà. Dimmi amor, dimmi che fa la mia cara libertà. Απρεζονεύει το επόμενο του Φορέ μπροστά σε ένα όνειρο. Κάποιο όνειρο, μια υπέροχη ρομαντική μελωδία. Το πάμε, τους δεν διαβάζονται τα γράμματα. Διαβάζονται. Απολαύστε. Cieux étaient plus doux.
Τόστη, ένας Ιταλός κλασμένο, αρχιεκλασμένο αιώνα, έχει γράψει υπέροχες μελωδίες, ερωτικές οι περισσότερες, αλλά το Ιντεάλε είναι μια μελωδία μοναδική, όχι μόνο για τη μουσική της, αλλά για τα λόγια. Απευθύνεται σε ιδανικό. Το ιδανικό, ο καθένας έχει το δικό του ιδανικό. Προσωπικά εγώ το βλέπω σαν προσευχή. Διακατεχόμενος από βαθιά θρησκευτική πίστη, το ιδανικό μου είναι αυτό που πιστεύω. Και είναι σαν μια επιφάνεια κατά κάποιο τρόπο. Ταιριάζει και με το βιβλίο της κυρίας Ρετσίλα. Al suon della tua voce lungamente sognai e nella terra ogni affanno, ogni croce per quel giorno scordai. Torna, caro ideal, torna un istante a sorridermi ancora e in me risplenderà nel tuo sembiante una novena aurora, una novena aurora. Του Φον Γκέτε, μελοποιημένο από τον Τζαϊκόφσκι, είναι μόνο αυτός που γνωρίζει Sehnsucht, από τους Γερμανομαθείς. Sehnsucht δεν είναι νοσταλγία, είναι η λαχτάρα να συναντήσεις κάποιον. Μόνο αυτός μπορεί να καταλάβει πόσο υποφέρω. Το να χάνεις ένα πρόσωπο, να φεύγει μακριά ή να φεύγει για πάντα. Θα μας το τραγουδήσει στα ρώσικα η Μαρία. Oh
πιανίστα, την οποία πρόλαβα να τη γνωρίσω πριν φύγω στη Γερμανία. Μου εμπιστεύτηκε μερικές συνθέσεις της και με παρακάλεσε να τις ηχογραφήσω στη Γερμανία, γιατί τα πιάνα στην Ελλάδα τη δεκαετία του 70 που έφυγα εγώ για τη Γερμανία δεν ήταν όσο ήθελε εκείνη, σωστά κουρδισμένα. Δεν κατόρθωσα και έχω ένα βάρος στην καρδιά μου, όμως ένα από εκείνα τα τραγούδια είναι οι ιδανικές φωνές σε ποίηση του Κωνσταντίνου Καβάφη. Είναι άψογα μελοποιημένο, γιατί είναι δύσκολο να βάλεις μουσική σε έναν τόσο δυνατό ποιητή. Το να φτηνίνει ο στίχος και παίρνει μια βαρύτητα άλλη που χάνεται η μουσική του στίχου μοναδική. Εδώ είναι μια εξαίρεση. Το αφιερώνω στη μνήμη της. Ακόμα έχω ακούσει και θρησκευτικούς χριστουγεννιάτικους ύμνους πάνω σε αυτή τη μελωδία. Εδώ όμως το συνηθίζουν πολλές φορές και το τραγουδούν σε τελετές αναχώρησης. Και το θέμα είναι ότι ο Ντάνι Μπόι, «Σ' αγαπώ και σου αφήνω», ένας αποχαιρετισμός. Θα το ακούσουμε λοιπόν τώρα, θα το πούμε και οι τρεις, μερικά θα πει το δικάκι μου, μόνο του. Oh,
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ συγκινητικό. Ήσασταν εξαιρετικοί. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή να μπορούμε έτσι στο Λαύριο να σας υποδεχόμαστε. Βέβαια από την κυρία Ρετσίλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι. Ελπίζουμε πάλι να καταφέραμε να σας φέρουμε στο Λαύριο κάτι διαφορετικό, όπως κάθε φορά που θέλουμε να κάνουμε διαφορετικά πράγματα. Και για ένα κλείσιμο θα παρακαλούσα για την προϊσταμένη μου, την κυρία Ευαγγελία Δράκου, εντεταλμένη σύμβουλο πολιτισμού, να δώσει έτσι ένα χαιρετισμό για το κλείσιμο για την κυρία Ρετσίλα. Κάτι τελευταίο, να πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ στην ψυχή πραγματικά της σημερινής εκδήλωσης, τον κύριο Μάριο Ρετσίλα. Πραγματικά είναι εξαιρετικός, δεν έχουμε λόγια, έτσι, ειλικρινά σας θαυμάζω την αγάπη σας, την υποστήριξη που έχετε ο ένας με τον άλλον. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι καλό σας βράδυ από μένα. Γεια σας. Καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Ρετσίλα, για όλο αυτό που είδαμε σήμερα εδώ, για την παρουσίαση του βιβλίου σας που διαλέξατε το δικό μας χώρο. Τα είπε ο Δήμαρχος, είναι ίσως περιττό να μιλήσω κι εγώ, οπότε απλά να ευχαριστήσω και πάλι την κυρία Ρετσίλα που μας έκανε την τιμή να είναι εδώ και να κάνει εδώ την παρουσίαση του βιβλίου της και να δούμε και όλο αυτό. Να ευχαριστήσω και να συγχαρώ τους υπέροχους καλλιτέχνες. Σας ευχαριστούμε. Ο Δήμαρχος και εγώ έχουμε ως στόχο την εξωστρέφεια της βιβλιοθήκης. Θέλουμε να γεμίζει με κόσμο, αυτός είναι ο ρόλος της και τέτοιες δράσεις προσπαθούμε να τις στηρίζουμε και να είμαστε κοντά σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και όλους εσάς για την παρουσία σας. Καλό βράδυ.